Ήρθανε! Παρακαλώ λίγο ησυχία το μισήριο να λες, παρακαλώ. Παρακαλώ λίγο ησυχία. Το τύλιξε. Σας παρακαλώ τέκνα μου, δεν κάνω με λάθος, δεν έχεις καθόλου να πατήσω το πόδι. Αυτά είναι παλαιομοδίτικα πράγματα και δεν θέλω να συμφωνήσω στην εκκλησία. Ευχαριστώ. Ο κουμπάρος μπορεί να έρθει, ο κουμπάρος. Να μου φέρει τις βέρες, παρακαλώ. Εγώ δεν ξέρω. Έβαλε γκολ η ΑΕΚ! Έλα ρε μαλάκα ένα 0! Ναι, αυτό. Πάτε συγγνώμη, ξεχάστε. Σαν να πατήσω και το ίδιο, κάνω στην γέννηση, Στέφεται, πού είναι η κουμπάρα, πού είσαι η κουμπάρα. Έλα, μέσα. Στέφεται το του Θεού, κρατσέσαι. Το του Θεού Θωμά. Στο όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Βγάζετε πια σε αυτή. Ποιος βγάζει σε Παρακαλώ, όταν θα ακούσετε τον Ισαία χόρευε, το ρίζα να το πετάξετε έξω από την εκκλησία, γιατί... Ναι. Έχω βγει. Θα γίνει πάτερ. Ακολουθήστε με. Ισαία χόρευε, είπα... Δώσε! Τι να πετάξω, παιδιά! Έχετε όλοι ρόλο, Πάτε από τα ρεφλίδια, δεν ξέχασες. Είναι γίνει να φοβείτε τον άντρα. Τον πάτησε. Τον πάτησε. Δεν γίνει να φοβείτε. Πάτα το. Τώρα τέκνα μου, είστε πλέον αδέλφοι. Ο Θεός σας έδωσε το δεσμά του γάμου, του ιερού αυτού μυστηρίου της Εκκλησίας, τα δεσμά. Σας εύχομαι βίον αδρόσπατων, καλούς απογόνους, να έχετε ένα τίμιο βίο. Επαναστάτησε το παραλυφάκι. Άντε πάτε, πεινάσαμε. Στο διαλομουλικό. Κοριτσάκι, κάτσε καρδολά μου. Άσε με. Πόσοι θα έρθουν στο τραπέζι για να κλείσω, παιδιά. Όλοι, εγώ φέρω 20 άτομα. Άντε ένα λεπτό. Κύριε Γιάννη, θα έρθουν καμιά 20 άτομα από το τραπέζι. Καλή 20 είναι μόνο η δική μου. Ο γέρος είναι εδώ. Ναι, συγγνώμη. Άντε, σας ευχαριστώ. Εσύ θες να τους ταΐσεις τους δικούς σου. Αγόρι μου. Άκη, σε παρακαλώ, κυρία μου, εγώ δεν θέλω να με φέρω. Σου εύχομαι μέσα από την καρδιά μου να ζήσετε. Συγγνώμη λίγο, περίμενε. Κάτι θέλω να μου πεις. Κάτι με θες. Είστε μία ομάδα και όχι δύο. Συγγνώμη, θέλει κάτι ο Πάτερ. Πάτερ, πεινάμε. Πάτερ, συγγνώμη. Για λίγο σας παίρνεις ένα follow για να να πει Το χάσατε το κοινό. Κρατήστε το λίγο, είναι ένα πίθανο. Άντε, μην κάνεις γάμο. Δεν κάνεις γάμο. Παιδιά, κάτι μου μυρίζει, έκλασε νύφη. Σήκω,